Μια διπλή επιτυχία στα μέτωπα του πολέμου στην Ουκρανία ανακοίνωσε πριν από λίγη ώρα το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, κάνοντας λόγο για δύο νέες καταλήψεις οικισμών, οι οποίοι τέθηκαν πλήρως υπό ρωσικό έλεγχο, δίνοντας έτσι τροφή σε στρατιωτικούς και γεωπολιτικούς αναλυτές σε όλο τον κόσμο να ξεκινήσουν να κάνουν νέες εκτιμήσεις για το τι μέλγενέστε στα συγκεκριμένα μέτωπα, ειδικά μάλιστα επειδή αυτά είναι το Ντόνεσκ στην κατεύθυνση του Μποκρόβσκ και το νέο στην περιφέρεια του Κούρσκ. Έτσι λοιπόν, οι Ρώσοι ανακοίνωσαν ότι ο οικισμός Ιβάνοβκα είναι πλέον ρωσικός, χωρίς ωστόσο αυτό να μας προκαλεί ιδιαίτερη έκπληξη, αφού τα ρωσικά μέσα μαζικής ενημέρωσης που λαμβάνουν πληροφορίες από στρατιωτικούς ανταποκριτές έχουν εδώ και μέρες πει ότι ο ρωσικός στρατός έχει πάρει αυτόν τον οικισμό. Απλά σήμερα επιβεβαιώθηκε και επίσημα, καθότι γνωρίζουμε ότι το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανακοινώνει καταλήψεις οικισμών εφόσον πρώτα δεν έχει μείνει ούτε ένα ουκρανικό ίχνος και έχει ταυτόχρονα οχυρωθεί επαρκώς. Σε κάθε περίπτωση πάντως μιλάμε για μια ακόμα ρωσική επιτυχία στο δρόμο προς το Ποκρόβσκ, ενώ η δεύτερη κατάληψη, απελευθέρωση αν θέλετε, ανακοινώθηκε στην περιφέρεια του Κούρσκ και αφορά έναν μικρό οικισμό, τον Κρούπετς, που βρίσκεται δυτικά του Γκύρι, όπου όπως είχαμε πει είχαν προωθηθεί αρκετά ουκρανικά οχήματα BTR-4, τα οποία οι Ρώσοι με τη χρήση drones Lancet κατέστρεψαν ολοσχερώς. Αυτή η δεύτερη ανακοίνωση ίσως να είναι και η απαρχή του τέλους της ουκρανικής εισβολής, καθώς συνεχίζονται οι μεγάλες απώλειες των ουκρανικών δυνάμεων, με ανεπιβεβαίωτες πληροφορίες να αναφέρουν τις τελευταίες ώρες ότι η 80η και η 82η ταξιαρχία αποσύρονται και φέρνουν την 95η αερομεταφερόμενη ταξιαρχία εφόδου από περιοχή του Τόρεσκ, που φυσικά θα δημιουργήσει εκεί ένα κενό. Ένα κενό που, όπως είδαμε και σήμερα το πρωί, μπορεί να εκμεταλλευτούν περαιτέρω οι Ρώσοι που έχουν φτάσει στα προάστια του Τόρεσκ και να ξεκινήσουν την επίθεσή τους. Πάντως τα ρωσικά σφοδρά πλήγματα στις ουκρανικές δυνάμεις που βρίσκονται στο Κούρσκ ή στο γειτονικό Σούμι συνεχίζονται χωρίς έλεος, με πύραυλο Ισκαντέρ να χτυπάει κομβόι 15 βιτιοφόρων καυσίμων κοντά στον οικισμό Λούπνη στην περιφέρεια Σούμι και να τα κάνει όλα στάχτη. Και φυσικά τα ρωσικά αεροσκάφη Σουχόι 34 με τις βόμβες ολίσθησης, τα επιθετικά ελικόπτερα, τις μονάδες πυροβολικού αλλά και τα επιθετικά drones να σφυροκοπούν συνεχώς τους Ουκρανούς, που μόνο σε μία περίπτωση έχασαν 90 στρατιωτικούς, 5 αμερικανικής κατασκευής οχήματα μάχης πεζικού Bradley και 6 τεθωρακισμένα οχήματα μάχης. Η κατάσταση πάντως στο Κούρσκ παραμένει ρευστή, με τους Ρώσους να παρατηρούν ότι τα βρετανικά μέσα ενημέρωσης, ενώ για μία εβδομάδα περίμεναν να δουν πού θα γύρει η ζυγαριά και δεν έκαναν δημοσιεύματα κράχτες, να έχουν ξεκινήσει ένα κρεσέντο δημοσιευμάτων προσπαθώντας να πείσουν ότι η ουκρανική επιχείρηση στο Κούρσκ είναι επιτυχημένη. Δημοσιεύματα που αναπαράγουν σοριδών και συγκεκριμένα ελληνικά μέσα ενημέρωσης που σίγουρα παρατήρησαν και οι Έλληνες πολίτες.